πρώτη των πρώτων και με διαφορά η Γέργερη στην καλοκαιρινή καταιγίδα που έπληξε χθες και την Κρήτη. Για 40 ολόκληρα λεπτά οι ουρανοί άνοιξαν και το ορεινό χωριό έζησε μια πρωτοφανή για τα δεδομένα της Κρήτης βροχόπτωση στις αρχές του Ιούλη. Σύμφωνα με την καταγραφή, το ύψος της βροχής που έπεσε έφτασε τα 42,2 χιλιοστά όταν κατά μέσο όρο και με βάση τα αρχεία της ΕΜΗ, ο Ιούλιος δίνει στο νησί βροχή έως 0,5 χιλιοστά. Είναι μεγάλη ποσότητα νερού, αν αναλογιστούμε ότι τα 42 χιλιοστά είναι 42 τόνοι νερού αναστρέμα. Αυτή η νεροποντή με την ένταση που σημειώθηκε μέσα σε μόλις 40 λεπτά εκδηλωνόταν σε αστικό περιβάλλον και όχι στη Γέργερη. Οι συνέπειες θα ήταν δυσάρεστες, καθώς χθες στην Αθήνα, για παράδειγμα, πλημμυρικά φαινόμενα προκλήθηκαν με περίπου το μισό ύψος βροχής. Φανταστείτε λοιπόν αν ένα τέτοιο είδους φαινόμενο συνέβαινε σε ένα αστικό περιβάλλον του νησιού μας, όπου και εδώ πραγματικά θα αντιμετωπίζαμε ιδιαίτερα σημαντικά προβλήματα. Βροχή σε Διόλου ευκαταφρόνει τα αριθμητικά δεδομένα, έπεσε και σε άλλα σημεία της Κρήτης με το Ηράκλειο να έχει την τιμητική του. Στη δεύτερη θέση σε ύψος βροχής η Έμπαρος με 33,6 χιλιοστά, το Πειράθι με 32,6, τα Πεζάμα 29,4, η Βαγιονιά με 25,6 και το Αρκαλοχώρι με 19 χιλιοστά. Αυτό είναι κάτι το οποίο μας έδωσε η καταγραφή βέβαια μια ιδιαίτερα σημαντική γνώση για το τι μπορεί να μας περιμένει από μια τέτοιου είδους αστάθεια. Ξέραμε ότι ο Ιούλιος δεν ήταν εμένα ένας μήνας ο οποίος χαρακτηρίζονταν από καθαρά από ανομβρία. Είχαμε σπανιότητα εκδήλωση των φαινομένων, αλλά παρόλα αυτά δεν περιμέναμε ότι θα μπορούσαμε να έχουμε τέτοιου είδους εντάσεις. Στα Χανιά το μεγαλύτερο ύψος βροχής καταγράφεται με 20 χιλιοστά στην Ασίγωνια, στο Λασίθι στο Σελάκανο με 19,4 και στο Ρέθυμνο στον Πλακιά με 18 χιλιοστά. Μία ακόμη έκπληξη αποτελεί το γεγονός πως τα καιρικά φαινόμενα δεν περιορίστηκαν στα ορεινά, αλλά εκδηλώθηκαν και στις νότιες παράκτιες περιοχές και μάλιστα με ένταση. Είδαμε και σε νότιες περιοχές του νησιού παράκτιες ζώνες. Να σημειώνονται υψηλά βροχομετρικά και για το Τυμπάκι, ασχέτα που μπορεί να είναι τα 4 χιλιοστά, θα μπορούσε να είναι υψηλότερο, ή ακόμα και για τον Πλακιά, νότια του Ρεθύμνου, όπου πραγματικά τα ύψη βροχής για τις περιοχές αυτές ήταν και απρόβλεπτα, αλλά και ιδιαίτερα σημαντικά. Για τις αγροτικές καλλιέργειες του νησιού, η βροχή ήταν βάλσαμο για τις ελιές, αλλά πλήγμα για τα αμπέλια. Ανάγκασε μάλιστα τους αμπελουργούς να αυξήσουν το κόστος καλλιέργειας, καθώς επιστρατεύουν επιπλέον ψεκασμούς για να σώσουν την παραγωγή τους. Ίσως αυτά τα προβλήματα να είναι περιορισμένα εξαιτίας του ότι οι βοριάδες που θα επικρατήσουν τις επόμενες μέρες και η άνοδος της θερμοκρασίας θα δώσουν πάλι μια ξηρότητα στο περιβάλλον και έτσι ενδεχομένως να μην δημιουργήσουν τόσο μεγάλο πρόβλημα.